Κύριε Αλεξιάδη, έρχομαι σε εσάς. Ο κύριος Πάμελος είπε ότι ο Μητσοτάκης παραδέχτηκε ότι παραπλάνει στην ελληνική κοινωνία. Θέλω να μας πείτε τις δικές σας θέσεις και να μας πείτε και κοινοβουλευτικά, επειδή η πρόταση δυσπιστίας δεν μπορεί να γίνει από ένα κόμμα, κανείς δεν διαθέτει αυτή τη δυναμική χωρίς να συνεννοηθεί από την αντιπολίτευση, να μας πείτε και την δική σας εκτίμηση και άποψη για το πότε και πώς πρέπει να κατατεθεί πρόταση δυσπιστίας. Κοιτάξτε, τα όσα έγιναν την Κυριακή είναι ένα μεγάλο μήνυμα που αφορά πρώτα απ' όλα την κυβέρνηση. Δείχνει να μην καταλαβαίνει τι έγινε, διότι το μάθημα αποκρισίας του κυρίου Μητσοτάκη δεν έπεισε κανέναν. Είναι ένα μήνυμα στην αντιπολίτευση για το τι πρέπει να γίνει. Είναι ένα μήνυμα και στα μέσα ενημέρωσης για το τι έχουν κάνει 2 χρόνια στο θέμα αυτό και το πώς όχι τα μέσα ενημέρωσης, αλλά κυρίως τα social media κατέβασαν τον κόσμο στον δρόμο. Διότι υπήρχαν και μέσα ενημέρωσης και με θεσμική υποχρέωση που απέκρυψαν στην ουσία αυτό που έγινε. Πάμε όμως τώρα στην ουσία. Εμείς δεν κρατάμε οδηγό. Για την ΕΡΤ μιλάτε τώρα, για την ιστορία που έγινε με την ΕΡΤ. Δεν θα έπρεπε η ΕΡΤ να εμφανίσει ένα γεγονός που έγινε και το απέκρυψε με ακριβώς προσθέτοντας άλλο ένα λιθαράκι στο επιχείρημα για συγκάλυψη που λέμε, διότι αποκρύπτεις κάτι ακριβώς επειδή θες να το συγκαλύψεις. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το συγκεκριμένο ζήτημα, εμείς θα προσπαθήσουμε να συντονιστούμε με άλλες πολιτικές δυνάμεις, διότι θέλουμε και για αυτό το ζήτημα και για άλλα ζητήματα που αφορούν την κοινωνία να έχουμε το καλύτερο δυνατό πολιτικό αποτέλεσμα. Δηλαδή, πότε και πώς εννοώ. Δεν μπορώ να σας πω εγώ αν θα γίνει σε μια εβδομάδα. Όχι, εννοώ ότι σε ποια βάση, στο Πολυτεχνείο, στη βάση του πορίσματος του Πολυτεχνείου, θα πάρει ο Φάμελος τον Ανδρουλάκη, θα πάρει ο Ανδρουλάκης στο Φάμελο. Κάπως πρέπει να γίνει. Δεν μπορείτε μόνοι σας. Είμαστε σε μια πολύ ρευστή. Αν μου επιτρέπετε, φαντάζομαι θα συνυπογράψετε. Θα καταθέσετε κι εσείς υπογραφές για την πρόταση μομφής. Μα δεν βγαίνει θα είναι κοινή το μήνυμα της Κυριακής δεν επιτρέπει μικροκομματική εκμετάλλευση, επιβάλλει πολιτικό συντονισμό. Ναι. Και επειδή κάθε μέρα βγαίνουν καινούργια στοιχεία, βγήκε το καινούργιο στοιχείο από καταθέσεις αστυνομικών που αποδεικνύουν ότι υπήρχαν πιέσεις για το μπάζωμα. Και εγώ απορώ γιατί. Το ίδιο ακριβώς ρεπορτάζ έχει παίξει και πριν τις ευρωεκλογές. Εγώ από ευγένεια δεν σας διέκοψα, όχι από αδυναμία. Όχι, δεν με προστατεύετε. Το ίδιο ακριβώς ρεπορτάζ έχει παίξει πριν τις ευρωεκλογές. Εγώ δεν σας διέκοψα. Να κάνουμε μια έρημη συζήτηση. Βγήκε λοιπόν το ότι έχουν καταθέσει αστυνομικοί και άλλοι υπάλληλοι ελεκτρικών υπηρεσιών ότι υπήρχε εντολή για τον μπάζωμα. Και αυτός που θα αποδειχθεί ότι έχει δώσει εντολή για τον μπάζωμα, φαντάζομαι την επόμενη στιγμή θα τον πάνε με χειροπέδες μέσα, διότι είναι αλλίωση στοιχείων από τόπο εγκλήματος και που σκοτώθηκαν 58 άνθρωποι. Σκοτώθηκαν, δολοφονήθηκαν, θα το δούμε αυτό. Άρα λοιπόν κάθε μέρα έχουμε καινούργια δεδομένα. Έχουμε καινούργιο δεδομένο με καινούργια πορίσματα. Τι εννοείται δολοφονήθηκαν? Γιατί δολοφονήθηκαν σημαίνει δόλο. Ότι τα 57 άτομα από δόλο. Όχι. Τώρα θέλετε να με διακόψετε για να πείτε αυτό. Εγώ παίρνω την πολιτική ευθύνη και λέω δολοφονήθηκαν. Διότι ακριβώς τα όσα. Ναι, λέω καθαρά δολοφονήθηκαν. Αυτό που λέω για εργαλειοποίηση. Δολοφονήθηκαν, λέω καθαρά. Προσπαθείτε να κάνετε αντιπολίτευση με μια τραγωδία. Γιατί δεν μπορείτε να κάνετε με δολοφονήθηκαν. Εσείς θέλετε να μην ακουστώ, κύριε Τάκη. Εγώ θέλω να μην ακουστώ. Κάνετε λάθος, κύριε. Λέτε μία φράση και οφείλετε να μην ακουστώ. Θα ακουστώ, κύριε τον κύριο Αλεξιάδη να βάλει την τελεία του. Άσε τον κύριο Αλεξιάδη να βάλει την τελεία του. Δολοφονήθηκαν οι 57 από μια κυβέρνηση που είχε προειδοποίησει ότι υπάρχει θέμα ασφάλειας. Κατά τα άλλα δεν εργαλοποιείτε. Και αυτή η κυβέρνηση, εγώ δεν διακόπτω. Δεν κάνετε δικαστήρια στα πάνελ. Ηρεμήστε. Δεν βγάζετε κατηγορητήρια στα πάνελ. Δεν βγάζετε αποφύσεις στα πάνελ. Ηρεμήστε. Και είστε σοβαροί πολιτικοί. Είστε σοβαροί πολιτικοί. Έτσι θα συζητήσουμε, κύριε Πιέρα. Όχι, συγγνώμη, αυτό με προσβάλλει. Όχι. Με προσβάλλει να λέει ότι μια κυβέρνηση δολοφόνησε. Και να εκπροσωπώ αυτό το κόμμα. Με προσβάλλει. Να το πάρει πίσω. Να το πάρει πίσω. Να το πάρει πίσω. Θα το πάρετε πίσω. Θα το πάρετε πίσω. Δεν μπορείτε να έχετε απέναντι να το λέτε δολοφόνο. Τέλος αυτό. Δεν τραγουδάτε τα πολιτικά. Κύριε Αλεξιάδη, έχει δίκιο ο κύριος Σωμανός. Η δολοφονία είναι βάρη πράγμα. Θα το πάρετε πίσω. Δεν μπορεί να του λέτε ότι δολοφονούν. Δεν μπορείτε εδώ να κάνετε δικαστήρια και δεν μπορείτε να λέτε ο συνομιλητή σας δολοφόνο. Και όποιος έχει πρόβλημα. Καταλαβαίνετε τώρα τι σας λέει. Είναι και ανθρώπινο, δεν είναι πολιτικό αυτό. Θα πω ό,τι θέλω
Και όποιος έχει πρόβλημα ναι, αλλά θα με πάει είτε στα δικαστήρια είτε τίποτα αλλού. Εγώ δεν διακόπτω κανένα. Κύριε Πιερό, άκουσα πριν υπερβολές. Δεν διέκοψα. Κατά τη δική μου άποψη είναι έγκλημα και είναι δολοφονία. Πάμε όμως στην ουσία του πράγματος. Εγώ καταλαβαίνω ότι ο κύριος Μητσοτάκης θα θυσιάσει πολλές ηφηγένειες για να προσπαθήσει να ερεμήσει τα πράγματα και να αποφύγει το πρόβλημα. Κάποια στιγμή θα τον θυσιάσουν και τον ίδιο, διότι έχουν αρχίσει συζητήσεις και στον χώρο της Δημοκρατίας και στους δημοσιογράφους τι θα γίνει, ποιος θα είναι ο επόμενος κτλ. Το πρόβλημα στο πολιτικό μας σύστημα είναι εμείς που είμαστε εκτός Νέας Δημοκρατίας να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν αυτή η κυβέρνηση με αυτές τις βαριές ευθύνες που φτάνουν ακριβώς στη δολοφονία να φύγει μια ώρα αρχίτερα από εκεί που είναι. Να πάω στο... Παρακαλώ. Καταδικάζετε αυτό που έκανε ο κύριος Αλεξιάδης πριν? Εγώ, κύριε Ρωμανέ, μιλάω με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Θα του πετάξω ένα ποτήρι νερό για να δούμε ποιος να καταγγείλει τέλεια. Εγώ λοιπόν... Μία ώρα βρίζει... Καλά, απαντάει ως εκπρόσωπος της κυβέρνησης που κατηγορείται. Πρέπει να διακόπτει τους άλλους. Όχι. Δώστε μας το λόγο να μιλήσουμε. Και επίσης... Ελάτε, κύριε Αλεξιάδη. Είπατε δολοφόνο και εγώ έβρισα. Απαντώ εγώ. Το να μας κατηγορούν εμάς για εργαλειοποίηση, πολιτικοί, δημοσιογράφοι και άλλοι εκπρόσωποι συστημάτων εξουσίας που στην περίοδο που έγινε το Μάτι και η Μάνδρα, να μην πω το τι έκαναν, γιατί είναι και βράδυ. Αφήστε να μιλήσω. Αφήστε να μιλήσω. Σταματήστε να συγκαλείτε δολοφόνους. Σταματήστε και απαντήστε. Ποιος έδωσε την εντολή για μπάζωμα? Μη συγκαλύπτετε δολοφόνους. Μη συγκαλύπτετε δολοφόνους. Λέω λοιπόν, κύριε Πιερό, το ζήτημα είναι να κατηγορούν εμάς για εργαλειοποίηση αυτοί που έλεγαν αυτά που είπαν για το Μάτι και τη Μάνδρα. Τα αφήνω στην άκρη. Το ερώτημα είναι ένα και πρέπει να απαντήσουν. Ποιος έδωσε εντολή για το μπάζωμα? Σε αυτό δεν μπορεί να κρύβονται ούτε να πετούν την μπάλα αλλού ή ούτε οτιδήποτε άλλο. Και αυτό που είπε ο κ. Χριστίδης πριν για το σιχαμένο, δεν μπορώ να βρω άλλη φράση, στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, τον υποψήφιο βουλευτή τους, που καλά κάναν και το πετάξαν έξω από το Talk Radio. Η Νέα Δημοκρατία θα βγάλει ανακοίνωση. Δεν τα ξέρουν όλα. Μιλάτε να αναφέρετε τον Γρηγόρη Ψαριανό. Πείτε το. Λέω για τον. Δεν θέλω να πω ούτε καν το όνομά του. Αλλά επειδή μας βλέπει τόσο πολύ, δεν θέλω να πω καν το όνομά του. Η Νέα Δημοκρατία θα βγάλει ανακοίνωση για αυτόν τον άνθρωπο που εργαλειοποίησε τον πόνο των ανθρώπων. Διότι εγώ θέλω να συγχαρώ. Τι είπε, δεν ήταν υποψήφιος βουλευτής. Δεν ήταν στέλεχος. Να βγάλουν ανακοίνωση. Να βγάλουν ανακοίνωση. Κύριε Πιέρο, να βγάλουν ανακοίνωση και να τον καταδικάσουν. Να μην καταδικάσουν τον Αλεξιάδη. Να καταδικάσουν αυτή τη σιχαμερή συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου που σε ανθρώπους που χάσαν τα παιδιά τους βγήκαν να τους επιτεθεί. Και εγώ θέλω να συγχαρώ αυτούς τους γονείς. Διότι εγώ αν είχα πάθει. Την κυβέρνηση την εκφράζει ο Μητσοτάκης πάντως. Ο κάθε Ψαριανός. Και θα έπρεπε να βγει η Νέα Δημοκρατία και να τον καταδικάσει από την πρώτη στιγμή και να πάρει σε αυτή τη θέση. Το ύφος είναι χ, είναι αυτό, δεν είναι του Ψαριανού. Η έμεση αναφορά έπρεπε να βγουν και να πούν. Ο συγκεκριμένος κύριος και ο συγκεκριμένος υπουργός και ο ένας ο άλλος πυρονευτήκανε, έπρεπε να καταδικαστούν. Εγώ θέλω να συγχαρώ αυτούς τους γονείς, διότι εγώ αν ήμουν στη θέση τους, όχι απλά σε συζήτηση ήρεμη δεν θα μπορούσα να συμμετάσχω και να πω τις απόψεις μου, θα οδηγούμουν σίγουρα σε αυτοδικία και σε πολύ χειρότερες καταστάσεις. Αν χάσεις το παιδί σου, είναι το χειρότερο που μπορείς να πάθεις. Και όταν βλέπεις μετά να υπάρχει προσπάθεια συγκάλυψης, μπαζώματα, απόκρυψη δεδομένων και όλα αυτά, μπράβο σε αυτούς τους γονείς που κρατάνε αυτή τη στάση.